ενιδριοπονία ή αστική καλλιέργεια ή ακουαπόνιξη θα πείτε. Τι κάνουμε? Έχουμε δύο δεξαμενές IBC, τις οποίες τις κόψαμε τη μία στη μέση, την άλλη κατά 3 τέταρτα και 1 τέταρτο εκεί. Και έχουμε κάνει 3 κρεβατές όπου καλλιεργούμε και μία μεγάλη δεξαμενή όπου έχουμε τα ψάρια. Εδώ έχουμε 20 ψαράκια, 5 χρυσόψαρα, 15 τιλάπιες. Οι τιλάπιες τρώγονται, είναι ψάρια του γλυκού και του αλμυρού νερού. Μεγαλώνουν, φτάνουν μέχρι τα 5 μέτρα και τρώγονται. Εδώ βλέπετε τις ντομάτες, έχουμε πάει πολύ καλά. Κολοκύθια, αγκούρια, φράουλες και μαρούλια. Η πρώτη μας ντομάτα είναι αυτή. Το σύστημα είναι 2,5 μηνό. Για να σταθεροποιηθεί και να αποδώσει πάρα πολύ καλά χρειάζονται περίπου χρειάζεται να φτάσει 6 μηνό. Φτιάξαμε και θερμοκήπιο. Οι ντομάτες θα διατηρηθούν για πάνω από 1-2 χρόνια, όπως και οι φράουλες που είναι πολυετή φυτά. Αυτά.